Καλησπέρα, Dolls. Καλησπέρα, Τσάρλι. Τι κάνουν οι άγγελοι? Οι άγγελοι είναι μια χαρά, κάνουν διακοπές πάλι στη Φλόριντα. Γι' αυτό και χρειάζομαι τη βοήθεια από εσάς. Ό,τι θέλεις, Τσάρλι. Υπάρχει ένα προβληματάκι στην δίσκο πτήση 080 και θέλω να πάτε να το τακτοποιήσετε. Πτήση αναχωρεί σε λίγα μόνο λεπτά. Μπορείτε να τα καταφέρετε? Φυσικά, Τσάρλι. Ξεκινάμε αμέσως. Καλή επιτυχία, Dolls.